Από τον Πόντο είπατε φύγατε όλοι οι χωριανοί. Όλο το χωριό ήρθε εδώ στην Παναγίτσα ή πήγανε κι αλλού? Όχι, πήγαν σε διάφορα μέρη. Πήγαν σε διάφορα μέρη. Στη Θεσσαλονίκη φτάσατε, είπαμε, και σας κατεβάσανε στο Καραμπουρνάκι. Ναι. Έτσι, μετά από εκεί εδώ με τι ήρθατε? Με το τρένο. Με το τρένο ήρθατε εδώ? Ήρθατε μέχρι την Άρνησσα, Ναι, Και από την Άρνησσα μέχρι εδώ, με τα πόδια? με τα πόδια. Καλά τα πράγματα που είχατε, με είδα που φέρατε. Ύστερα έστειλαν από εδώ πέρα ζώα και στο χωριό και τα φορτώσαν και τα φέραν. Σε αυτό το σπίτι εδώ τώρα που μένεις, το χτίσες εσύ? Ναι, Χτίσατε εσείς. Πρώτα όταν ήρθατε, πού μείνατε? Σας δώσανε σπίτια? ήταν τα τουρκικά τα σπίτια εδώ. Δηλαδή φτάσατε εδώ και μετά σας μοιράσανε τα σπίτια, πώς έγινε? Όχι, όπου βρήκε ο καθένας μπήκε μέσα. Μπήκε μέσα. Όποιος προλάβαινε δηλαδή και έπαιρνε? Ναι, Έτσι γινότανε? έτσι γίνονταν αφού ήταν τα σπίτια πολλά. Α, περίσσευαν λέει τα σπίτια. Εσείς ήταν λιγότεροι. Μάλιστα. Τι άλλο θυμάσαι να μας πεις? Τι είπες να το ρωτήσουμε? Είπα πόσο χρονών ήρθε Το από εκεί. είπαμε. Τα είπαμε αυτά. Πες μας κάτι έλεγες προηγουμένως για τα μωμόιερα. Τα μωμόιερα εκείνα το νέο έτος και μάζευανε ό,τι μάζευανε λεφτά. Ο οποίος είχε λεφτά δίνει πασκητάν ή βούτουρον ή κορκότα, φρουγούρια, κάτι τέτοια. Και Ναι. πουλάνε τα και διάθεσαν τα για τα φτωχά τα παιδιά. Μάλιστα. Όταν γινόταν ένας γάμος, κάνατε κάποια ας πούμε έθιμα τα οποία δεν γίνονται σήμερα. Έτσι δεν είναι? Τι κάνατε τότε που δεν γίνεται τώρα? Πίνανε πουρμάδας και μάζευανε και δένανε τα πιο εκείνα ήταν. Εκείνο ήταν για το φαΐ. Η νύφη, ξέρω εγώ τι, για να ξύριζαν τον γαμπρό, που τα διάφορα αυτά, όλα τα... Βάλανε το καμπρό πρώτα μπροστά στο σπίτι ή απάνω σε έναν δανείο για την πλανία λέγαμε μετά. Πάνω σε άλλο σπίτι, μπροστά είναι τον άλλο σπίτι που σε ένα βούτο παραδείγματος χάρη πιο μπροστά. Τον άλλο σπίτι, βάλανε τον εκεί, ξύριζαν τον και εκεί άκουσανε δόριζαν. Αχα. Οι γυναίκες, άλλος λεφτά, άλλος μαντήλ, άλλος πετσέταν, άλλος ξέρω εγώ. Για την ύφη, όταν δίνανε την ύφη, Και μπαίναν στο σπίτι. όταν δίνανε τότε την ύφη τη βάζανε βέβαια ζουπούνες, όχι νυφικών. Ναι. Ο γαμπρόν έφωνε τη ζύπκα. Τώρα στα τελευταία παντελόνια έφερναν. Παντελόνια έφωνανε. Η πρώτα έφωνατε μονάχα ζύπκα στον Πόντο. Ναι. Μάλιστα. Αυτοί πήγαν ερχόμενοι στη Ρωσία, εκείνοι έφεραν τα παντελόνια. Αχα. Έφεραν από εκεί παντελόνια, θυμάσανε και φόρησαν παντελόνια. Η νεολαία. Αλλά τα ζύπκας πάλι δεν είχαν. Όταν ήρθατε στην Ελλάδα ήρθατε με παντελόνια ή με ζύπκες? Παντελόνια μας, ζύπκας που ήταν. Μπήκατε σε ένα καράβι όλοι οι χωριανοί? Όχι, Μοιραστήκατε στα καράβια πάνω, μπήκατε και σε άλλα? Σκορπίσατε δηλαδή μετά? από εκεί ήταν από διάφορα χωριά, δεν ήταν από ένα χωριό. Όταν κατεβήκατε στην Τραπεζούντα ήταν από πολλά χωριά. Πολλά χωριά. Εσείς οι χωριανοί όμως δεν ήσταν όλοι μαζεμένοι σε ένα μέρος, ας Σε πούμε? ένα μέρος ήμασταν, αλλά για να είπαν μπείτε- όσοι έχουν ανάγκη να φύγουν. Ξέρεις, 86, από την Τουρκία πόσο χρονών ήρθες? 15-16 χρόνια. Θυμάσαι τίποτα από τον Πόντο? Από εκεί, από το... να μας πεις. Πώς ξεκινήσατε, πώς ήρθατε, ταλαιπωρίες, τέτοια. Τι θυμάσαι, για πες μας. Τι θυμάμαι, ξεκινήσαμε από εκεί με ζώα φορτωμένα, τα υπάρχοντα. Ό,τι μπορέσατε να πάτε στα ζώα επάνω δηλαδή πήρατε? Τα ζώα πάμε, τα κατεβάσαμε μέχρι την τρίτη ημέρα κατεβήκαμε στην Τραπεζούντα. Κάνατε 3 μέρες για να κατεβείτε στην Τραπεζούντα? Τώρα δεν θυμάμαι καλά, 3 ή 2. Σας κυνηγούσανε καθόλου οι Τούρκοι? Όχι, εμείς ήρθαμε ελεύθερα, πολύ καλά. Δεν σας πείραξαν δηλαδή οι Τούρκοι όταν φύγατε? Όχι. Ούτε στον δρόμο δηλαδή δεν πειράχτηκαν καθόλου. Ήρθαμε Από ποιο χωριό του Πόντου είσαι? Άτρας Μαναστήρ. Άτρας? Μαναστήρ. Έτσι λεγόταν, Άτρας Μαναστήρ. Ναι.
Κατεβήκατε στην Τραπεζούντα μετά από εκεί. Από εκεί κάτσαμε 2 μήνες. Στην Τραπεζούντα. Ναι. Πού καθόσασταν? Στο... Στην παραλία κάτω, στην παραλία κάτω στον Άγιο Αγοργόρ κοντά. Είχε σπίτια που μένατε, ξενώνες, τι, πού μένατε, ή έξω? Και ένα σχολείο μέσα, στο σχολείο το Θηλαιό. Το σχολείο των Θηλαίων της Τραπεζούντας. Ναι. Μάλιστα. Κάτσαμε εκεί περίπου 2 μήνες και μετά περίμεναμε και ήρθε πλοίο. Ναι. Το πρώτο Δεν σας πήρε. Το δεύτερο ήρθαμε και μας πήρε. Ήρθαμε με το δεύτερο, ανέβηκαμε στο δεύτερο. Το ταξίδι πώς ήτανε? Ήτανε καλό? Δηλαδή ήρθατε καλά ή είχατε ταλαιπωρία στο ταξίδι? Από την τραπεζα. Από το καράβι όταν μπήκατε, πού πήγατε? Πού πήγαμε, πουθενά δεν πήγαμε. Πέρασαμε από εκεί Σαμψόν Τραπεζούντα. Ναι. Τραπεζούντα, ο Σαμψόν Κερασούντα. Και μετά. Δηλαδή περάσατε από την Κερασούντα και πήρατε και άλλους? Ανεβήκανε Ναι. και άλλοι απάνω στο καράβι? Πήγαν κι άλλους. Ναι. Μετά εδώ στην Ελλάδα όταν ήρθατε, πού πήγατε, πού σας κατεβάσανε? Στη Θεσσαλονίκη ή στην Αθήνα? Καράμπουρνου, Θεσσαλονίκη. Στο Καράμπουρνου στην Θεσσαλονίκη. Μάλιστα. Και από εκεί? Και από εκεί κάτσαμε και εκεί 40 μέρες καραντίνα και μετά ήρθε εδώ ο αντιπρόεδρος του χωρί, εδώ της Παναγίτας του Όσλοβου και μας πήρε. Την Παναγίτσα τότε τη λέγανε Όσλοβο. Όσλοβο. Παναγίτσα ποιος την ονόμασε? Τότε Παππού. μετά από Εδώ κοίτα. Εδώ βλέπε. Έλα, λέγε. Μετά από τι έγινε μετά που ήρθατε εσείς? Μετά που ήρθαμε εμείς και φτιάστηκε η εκκλησία και είπα να ονομάσουμε και το χωριό. Μάλιστα. Και είπανε μερικοί βάλουμε να φούτσαμε την Παναγία Η εκκλησία. βάλουμε και το χωριό Παναγίτσα και έμεινε η Παναγίτσα. Έτσι βαφτίστηκε δηλαδή το χωριό μας Παναγίτσα. Το χωριό μας λέω έτσι βαφτίστηκε Παναγίτσα. Ναι. Άλλο τι θυμάσαι να μας πεις από τον Πόντο? Από τον Πόντο τι θυμούμαι. Εκεί πώς ήταν η ζωή σας, ήταν καλά? Είχατε πλούσια μέρη, χωράφια, τι είχατε εκεί? Ο μπαμπάς σου τι έκανε εκεί? Ο παπάς ήταν και κάτι έκανε. Παπάς ήταν. Μάλιστα. Άλλο τι θυμάσαι? Οι άλλοι και αυτοί πάαιναν ταξίδευαν στη Ρωσία, όπως πάνε από εδώ στην Γερμανία, πάαιναν εκεί, δούλευαν 2-3 χρόνια και μετά παίρναν καμπόσες δεκάρες, τα τρώγανε και πάλι πίσω. Μάλιστα. Με τι πήγαιναν στη Ρωσία τότε? Με τα καράβια? Με τα καράβια. Μάλιστα. Από τη Τραπεζούντα στο Πατούν. Από το χωριό σου φύγανε όλοι και ήρθαν στην Ελλάδα? Όλοι τότε? Ναι. Όλο το χωριό δηλαδή σηκώθηκε? Όλο, βέβαια δεν έμεινε κανείς. Ποιος θα είναι? Εσείς πώς μάθατε ότι θα πρέπει να φύγετε από εκεί και να έρθετε εδώ πέρα? Ποιος σας ειδοποίησε? Ειδοποίησαν η τουρκική αστυνομία. Και έτσι στα καλά καθούμενα αφήσατε τα σπίτια σας και φύγατε? Χωρίς να σας πειράξει κανένας? Κανένας. Όχι, δεν μας πειράξει. Τώρα στα τελευταία ήμασταν καλά. Κάποιοι άλλοι μας λένε ότι αναγκαστήκαν να κρύψουν εικόνες, να κρύψουν άλλα πράγματα τα οποία τα θέλανε. Αυτά που γίνανε? Έχεις ακούσει τίποτα τότε? Όχι. Μονάχα για μας αυτό μονάχα. Τις καμπάνες έκαναν παρατήρηση, δεν θα τα πάρετε. Τις καμπάνες από την εκκλησία? Ναι. Τις άλλες τις εικόνες που είχε μέσα η εκκλησία τις πήρατε όλες? Τις πήραμε όλες. Και τις καμπάνες ύστερα τις πουλήσανε και ύστερα και τα πήραν πίσω από τον άνθρωπο και σπάσαν τα μανουάλια και τον δώσανε τα μανουάλια. Τα δύο μπροστά σε αυτό δεν είναι? Δηλαδή εσείς φύγατε από εκεί, πήρατε τις εικόνες από την εκκλησία. Η εκκλησία τι έγινε? Ερήμωσε? Η εκκλησία τι έγινε? Έμεινε. Τι ερήμωσε? Ποιος θα έμπαινε? Δηλαδή γκρεμίστηκε η εκκλησία εκείνη μετά, τι? Τώρα ύστερα τα παιδιά που πήγαν πότε πήγανε? Δεν θυμάμαι. Πήγαν τα είδανε, έμειναν τουάρια μονάχα. Τουάρια μόνο όχι? Ναι. Στο χωριό εκεί που μένατε, ήσασταν μόνο πόντι ή είχε και Τούρκους? Όχι, το δικό μας πια το... Μόνο πόντι? Μόνο πόντι. Και όταν φύγατε, φύγανε όλοι, δεν έμεινε κανένας χωριανός? Κανένας.
Σε διπλανά χωριά είχε... Τούρκους είχε. Ένας μάλλον ήρθε και μαζί μας την τελευταία βραδιά κοιμήθηκε μια γυναίκα ήταν. Κοιμήθηκε στο σπίτι και το πρωί την άφησε άμενη νοικοκυρά και πήγαμε. Αχα. Μέσα στο χωριό είχατε αστυνομία τουρκική? Όχι. Τι είχατε? Μικρό ήταν το χωριό, τι να... Πόσους κατοίκους είχε? Δεν θυμάμαι κατοίκους, αλλά οικογένειες είχε καμιά 39 οικογένειες. Οι οικογένειες εκεί τι καλλιεργούσαν, τι είχε? Όσοι είχαν από ένα κομμάτι χώρα τις παίρνανε. Μερικοί δεν είχαν ψεύτικα πράγματα και με την κτηνοτροφία ζούσαν. Μάλιστα. Είχατε κανέναν εκεί στο χωριό που έπαιζε λύρα? Είχαμε. Χωριανό που έπαιζε λύρα? Ήρθε εδώ στο χωριό μας μαζί? Ήρθε, αλλά γλύωρα πέθανε. Πώς τον λέγανε? Παναγιώτη. Το επίθετο? Παπαδόπουλος. Αυτό του Πέτρου ο πατέρας. Θυμάσαι τη λύρα που έπαιζε καλά? Έπαιζε λύρα, όχι αστεία. Χωρίς να χτυπάει τα δάχτυλα, χωρίς το σκοπό. Χωρίς να χτυπάει δάχτυλα. Μόνο με το τοξάρι? Τώρα που ακούς που παίζουν λύρα, Ναι. τους καλλιτέχνες, τους καινούριους, ποιος έπαιζε καλύτερα, αυτός για εκείνος? Αυτή η σημερινή για ο παλιός? Ποιος... Λύρα εκείνες έπαιζε, όχι όλοι. Και εδώ δεν παίζουν λύρα. Μόνο φωνή βγάζουν. Στο χωριό μέσα είχατε μονάχα ένα λιράρι? Ένας μονάχα έπαιζε λύρα? Δηλαδή όταν παντρευόταν κάποιος, ας πούμε, έπαιζε μονάχα λύρα? Ναι, άλλο Για να γίνει ένας γάμος, ας πούμε. Ναι. Άλλο δεν είχαμε, αλλά όργανα δεν είχαμε μέσα στο χωριό. Όταν γινόταν γάμος, μόνο η λύρα έπαιζε? Μόνο η λύρα. Σε άλλα χωριά είχαμε. Νταούλι δεν είχατε? Όχι. Για πες πώς χόρευαν οι πόντοι από ό,τι λένε, στα δάχτυλα ή στην πατούσα? Εδώ που χορεύουμε τώρα στα συγκροτήματα, λένε ότι ο χορός ο ποντιακός κανονικά πρέπει να χορεύεται στις μύτες. Άλλοι λένε πρέπει να πατάει όλο το πέλμα κάτω. Τι σημασία έχει, είναι ο χορός που χορεύεται πάνω στις μύτες. Είναι ο χορός που πατάς όλο το πέλμα. Μάλιστα. Πόσους χορούς ήξερες εσύ από εκεί, για πες μας μερικούς. Ποιους χορούς ήξερες να χορεύεις? Όλους τους χορούς. Όλους τους χορούς τους ήξερες? Όλους. Για πες τους ονομαστικά. Ποιους χορούς ήξερες? Ονομαστικά από το Τικ και ο Μάλκε. Τικ, ο Μάλ, Ο Μάλ, Σερενίτσα, Σελιανίτσα. Λετσίνα.